Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Σκέπασον τας οικίας κατας οικογενείας ημών, φύλαξον ημάς από πειρασμών και κινδύνων. Κατευθυνών την οδόν των οδηπορούντα και γαλήνευσον την θάλασσαν των λογισμών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ευλόγησον τα έργα των χειρών ημών και πρόσαξον αήλω τα θυμία μα την ευχή. Φώτισον το σκότος της νυκτός ημίας, ημέρας ελέους και αληθεία. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Σώσον, Κύριε, των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομίαν σου. Ειρήνευσον την λυκουμένη και τας καρδίας ημών, χάρισε άμφεσιν τεσμάτων και πνεύμα Αββά. Θεότο και μήτηρ του φωτός, σκέπασον ημάς τη Αλλήλω σου, πρέσβευε αέσιμον προς τον ένε σου. Μην οδορηθόμεν ειρήνη, ναόκη σωτηρίαν, ίνος ο Θεός ήρσο ημάς, η ελα θάνατο ελέησον ημάς, ελέησον ημάς.